φτάσει αυτό. Μια χρονιά λέει η Vodafone του είχε δώσει 50.000 ευρώ να πάει να κάνει ποδαρικό. Στη Vodafone, στη Win. Εσείς γενικά θεωρείτε τον Κυριάκο Μητσοτάκη καλό πρωθυπουργό? Κοιτάξτε, ωραία μου κυρία. Μπορεί να είναι λίγο κατέμις, αλλά καλά θα πάει. Αλλά έχουμε υπόψη μας ότι ο Κούλης δεν ήθελε ποτέ του να γίνει πρωθυπουργός. Δεν ήθελε. Ο Κούλης ήθελε να γίνει πιλότος, αλλά δεν τον άφησε. Ο πατέρας του. Η Ολυμπιακή. Γιατί? Γιατί κανένας δεν θα βγάλει εισιτήριο με επιστροφή. Έτοιμος, τίποτα δεν ήταν και χωρίς καμία παρανέργεια. Έλατε κι έτσι. Λάζαρε, έβγαλε σουρά. Επόμενη παρακαλώ, Κάρκαλου Πελαγία. Δεσποινής, ο άντρας μου έβγαλε ουρά. Είναι αλεπού στην κεντρική ομάδα του Καμπή. Δεν έχει λόγια, δυο πότες τρως. Τα παράπονά σας είναι κύριε, κυρία μου. Ελάτε. Εσείς θα κάνετε... Το άστασε. Μας τελείωσε, δυστυχώς. Ευτυχώς να λες. Madame, on te gêne. Jamais. Jamais.